σχολές τις έχω βγάλει όλες. Όλες. Δεν υπάρχει άλλη. Άρα δεν είναι σχολείο ΠΑΟΚ. Τις σχολές τις έβγαλα. Και 10 χρόνια δουλεύω σε ομάδα ανελιπώς. Εκτός από ένα μήνα. Ένα μήνα στα 10 χρόνια έχω κάτσει. Μπορεί να μην έχω κάτσει στον ΠΑΟΚ. 10 χρόνια δουλεύω. Είμαι 41 χρονών. 10 χρόνια ανελιπώς δουλεύω. Και βρείτε μου στην ηλικία άλλον συνάδελφο που το κάνει αυτό. Και να μου πείτε ποιος είναι. Ξέρω που ήρθα όμως. Ξέρω ότι ο ΠΑΟΚ πραγματικά είναι μεγάλη ομάδα. Και έτσι τη βλέπω. Έτσι βλέπω τον ΠΑΟΚ. Και γι' αυτό δεν κολώνω. Ο ΠΑΟΚ έχει να πάρει πρωτάθλημα από το 85. Ο κόσμος αντί να μειώνεται, αυξάνεται. Άρα και εγώ σε αυτή τη δυσκολία δεν τα παρατάμε. Δεν τα παρατάω. Εκεί θα το πολεμήσω, θα το παλέψω. Όσο μπορώ παιδιά. Αλλά εγώ να τα παρατήσω δεν υπάρχει περίπτωση. Εγώ, σαν Δερμιτζάκης, δεν υπάρχει περίπτωση, να το ξέρετε. Πολλά έχουν υποθεί για τη σχέση με τους παίχτες. Είμαι ένας άνθρωπος ο οποίος είμαι δημοκρατικός. Θέλω να υπάρχουν καλές σχέσεις με τους παίχτες, γιατί θεωρώ ότι είναι συνδετικός κρίκος. Δεν μπορεί να έχει κακές σχέσεις. Αρκεί αυτό να μην εκμεταλλεύεται, έτσι. Και αυτό το ξέρετε και από τη ζωή σας. Με οτιδήποτε κάνετε. Είμαι άνθρωπος ο οποίος δεν είχα τον χρόνο χωρίς πίεση που πιθανόν είναι η προετοιμασία να γνωρίσω και να με γνωρίζουν τα παιδιά μέσα από συνεχόμενα παιχνίδια με πίεση, με στόχους να γνωρίσω και τους ποδοσφαιριστές. Αυτό που έκανα όμως είναι να βλέπω. Αυτό που έκανα είναι να παρατηρώ και αυτό που έκανα ήταν ίσως και να δίνω και ευκαιρίες σε οτιδήποτε πειθαρχικό συμβαίνει. Τώρα λέγεται ότι υπάρχει αναρχία στα ποδητήρια και ρωτάω, έχει μπει κανένας από εσάς σε αποδυτήρια ομάδων? Τι είναι, μοναστήρι? Είναι ένα κύτταρο, ζωντανό κύτταρο, ένας ζωντανός οργανισμός. Είναι ένα μοσαϊκό η ομάδα, οι παίχτες. Έχεις και τους δίστροφους και τους παράξενους και τους ιδιότροπους. Έχεις και τα καλά παιδιά, τα ήσυχα παιδιά. Εγώ τι θέλω, όλους, τα πάντα θέλω. Να θέλω 25, 28 καλά παιδιά, όχι δεν τα θέλω. Δεν θέλω. Θέλω να υπάρχει μοσαϊκό. Γιατί έτσι είναι η κοινωνία, έτσι είναι οι ομάδες, έτσι είναι τα ποδητήρια. Αρκεί να υπάρχει ένα όριο. Πραγματικά μπορεί να γίνουν κάποια περιστατικά, τα οποία όμως τα τσιμπάμε, δεν τα αφήνουμε. Τα τσιμπάμε. Και αν κάτι έχετε ακούσει εσείς, να πείτε από εκεί που το ακούσατε, γιατί δεν χτυπάτε ρε μάγκες, όποιος έχει πρόβλημα, το γραφείο του προπονητή, να του τα πείτε εκεί μέσα. Γιατί σε μένα το γραφείο, όπως σας κοιτάω, κανένας δεν έχει χτυπήσει την πόρτα να μπει να μου πει κάτι. Στο δικό μου γραφείο, έτσι. Και να ξέρετε ότι αυτό που έχω πει στα παιδιά, είναι ότι η πόρτα μου είναι ανοιχτή 3 ώρες πριν που πάω στο γήπεδο και 3 ώρες μετά που φεύγω από το γήπεδο. Είναι ανοιχτή. Ελάτε, ό,τι θέλετε. Εδώ είμαι. Σας κοιτάω στα μάτια. Δεν έχω κανένα πρόβλημα. Μπορεί να έχω κάνει ένα λάθος. Αλλά το λάθος δεν το έχω κάνει και εμένα. Σας κοιτάω στα μάτια και θα σας απαντήσω οτιδήποτε θέλετε. Αλλά τονίζω ότι μια ομάδα δεν είναι μοναστήρι. Υπάρχουν και προβλήματα. Βεβαίως. Καμιά φορά, όταν δεν υπάρχουν, εγώ ίδιος τα προκαλώ. Εγώ τα προκαλώ. Για να ξυπνάμε λίγο. Ακούγεται για εμπειρία. Σας είπα και πριν. Σίγουρα δεν έχω την εμπειρία για... ή δεν είχα την εμπειρία για τα επίπεδα του ΠΑΟΚ. Αλλά είμαι άνθρωπος ο οποίος θεωρώ ότι αυτές τις 70 μέρες που είμαι στην ομάδα πλέον είμαι έμπειρος. Πλέον είμαι έμπειρος. Και δεν χρειάζεται χρόνια για να την αποκτήσω. Και μπορώ να διαχειριστώ
υψηλού επίπεδου ποδοσφαιριστές. Θεωρώ ότι ο στόχος του ΠΑΟΚ δεν έχει ξεφύγει και οι τρεις στόχοι, γιατί θα μπει σε λίγο και το κύπελο. Στην Ευρώπη πάμε καλά. Λέω ότι δεν είναι αυτός σκοπός να περάσουμε στην επόμενη φάση. Ο στόχος ήταν να μπούμε στους ομίλους. Αυτός ήταν ο στόχος, ο κυρίαρχος, γιατί υπήρχε πρόβλημα και θα είχαμε πρόβλημα. Ο στόχος τώρα δεν είναι σω και καλά να περάσω. Να το ξέρετε αυτό το πράγμα. Άρα αν δεν περάσει η ομάδα δεν είναι αποτυχία. Ο στόχος όμως είναι η ομάδα να κερδίζει. Να πηγαίνει σαν ΠΑΟΚ, να κερδίζει και να φτιάξει το όνομά του στην Ευρώπη. Το πρωτάθλημα. Σίγουρα αυτά που είπε ο πρόεδρος μας κάλυπτε όλους. Και μιλάω για τις πρώτες δηλώσεις. Πάμε για πρωτάθλημα. Όλοι το πιστεύαμε, παιδιά. Και εγώ το πίστευα. Όταν είδα την εικόνα της ομάδος, πραγματικά το πίστευα. Και το πιστεύω. Θα μου πείτε, πλέον είναι δύσκολο. Γιατί ήδη με ένα καλό σχετικά πρόγραμμα χάθηκαν βαθμούς. Και δεν εξαρτάται από σένα, εξαρτάται και με τι κάνουν οι αντίπαλοι. Σίγουρα είναι δύσκολα. Ο στόχος όμως της ομάδος θα είναι πορεία πρωταθλητισμού και για μένα να μπούμε στα play-off με την καλύτερη βαθμολογία. Και φυσικά το κύπελο που θα δείτε και στη φάση που θα παίξουμε τώρα το πρώτο μας παιχνίδι, θα δείτε πως θα κατέβει και ο ΠΑΟΚ. Γιατί εμένα με ενδιαφέρουν όλοι οι στόχοι της ομάδος. Όπου πάει η ομάδα να πηγαίνει σαν ΠΑΟΚ. Απλώς θέλει διαχείριση καλή. Και η διαχείριση έχει να κάνει με τους ποδοσφαιριστές. Δυστυχώς υπάρχουν ποδοσφαιριστές οι οποίοι μου έχουν δείξει ότι δεν μπορώ να στηριχτώ σε αυτούς. Δεν μπορώ να στηριχτώ σε αυτούς. Και εδώ θα είμαι να με κάνουν το αντίθετο να πιστέψω. Το αντίθετο. Αυτή τη στιγμή υπάρχουν ποδοσφαιριστές με μεγάλα συμβόλαια που δεν μου έχουν δείξει ότι μπορούν να προσφέρουν στην ομάδα. Και γι' αυτό βλέπετε ότι κατά κύριο λόγο 15-16 ποδοσφαιριστές έχουν αγωνιστεί στο μεγαλύτερο ποσοστό των 11 παιχνιδιών μέχρι τώρα. Αλλά θέλω να σας υπενθυμίσω ότι στα 11 παιχνίδια που έχουμε παίξει, από τα 28 άτομα ρόστερ έχουν παίξει 22. Έχουν αγωνιστεί 22. Που σημαίνει ότι στα 29 παιχνίδια σύνολο, σύν αν περάσουμε, πρώτα ο Θεός, και τα παιχνίδια του κυπέλου είναι πολύ περισσότερα. Άρα όλοι οι παίχτες θα βοηθήσουν. Όλοι. Όλοι. Αρκεί όμως να μου δείξουν ότι μπορούν να βοηθήσουν. Να με προκαλέσουν. Και τον προπονητή τον προκαλείς, όχι με το στόμα, τον προκαλείς με την πράξη. Και τον προκαλείς πού? Πρώτα στην προπόνηση και μετά στο γήπεδο, στο παιχνίδι. Πρώτα στην προπόνηση. Και εγώ θέλω να με προκαλέσουν. Να τους δω να γυαλίζει το μάτι τους τι θέλουν να παίξουν. Και θα παίξουν. Γιατί εγώ θέλω το καλό μου, δεν θέλω το κακό μου. Εγώ δεν κατεβάζω ομάδα που θέλω το κακό μου. Το καλό μου θέλω πρώτα εγώ ίδιος.